Λίγους μήνες μετά την επεισοδιακή απομάκρυνση αλλοδαπών από την περιοχή, προγραμματίστηκε στον προαύλιο χώρο της Εκκλησίας αντιρατσιστική συναυλία, που όμως βρήκε αντίθετους τους κατοίκους, οι οποίοι δεν άργησαν να βρεθούν αντιμέτωποι με τις αστυνομικές δυνάμεις. Η αστυνομία αντί να προστατέψει εμάς, προστατεύει αυτούς. Ένταση υπήρξε ανάμεσα στις δυνάμεις της αστυνομίας και τους κατοίκους του Αγίου Παντελεήμωνα, οι οποίοι διαμαρτύρονται για την αντιρατσιστική συναυλία που πρόκειται να γίνει σήμερα το απόγευμα. Στη μέση βρέθηκαν και μέλη της Χρυσής Αυγής που κρέμασαν την ελληνική σημαία στα κάγκελα της Παιδικής Χαράς και άρχισαν να ψάλουν τον εθνικό ύμνο. Γρήγορα τα αίματα άναψαν και ακολούθησαν συμπλοκές με τους αστυνομικούς. Ενώ θα έπρεπε να είναι μια συνοικία κοινού αγώνα, κοινών ονείρων, αλληλεγγύης και φιλίας, δυστυχώς κάποιοι δεκάδες ακροδεξιοί την έχουν μετατρέψει σε μια πλατεία γκέτο, σε μια πλατεία μίσους. Η αστυνομία προχωρά σε μια προσαγωγή, προκαλώντας νέο κύκλο αντιδράσεων από τους συγκεντρωμένους. Ο νεαρός διαμαρτύρεται και ένας αστυνομικός του κλείνει το στόμα. Κατά την προσαγωγή, ένας αστυνομικός τραυματίζεται ελαφρά. Η πλατεία του Αγίου Παντελεήμωνα έχει μετατραπεί σε καζάνι που βράζει. Εμένα προσωπικά είμαι μόνιμος κάτοικος, δεν μου άρεσε η αντίδραση της αστυνομίας. Προς Θεού, είμαστε Έλληνες. Έλληνες εναντίον Ελλήνων. Φοβερό. Λίγο αργότερα ο νεαρός αφέθηκε ελεύθερος. Ωστόσο, η ατμόσφαιρα εξακολουθεί να είναι τεταμένη και στην περιοχή παραμένουν ισχυρές αστυνομικές δυνάμεις. Πάμε στον συνάδελφο Ανδρέα Θεοδωρόπουλο. Νομίζω ότι φαίνεται ότι έχουμε νέα επεισόδια, νέο γύρο επεισοδίων στον Άγιο Παντελεήμωνα. Ανδρέα. Καλησπέρα, Άκη. Πριν από λίγο είχαμε ένταση μεταξύ των κατοίκων του Αγίου Παντελεήμωνα, οι οποίοι θεωρούν ότι ήταν απαράδεκτη να δοθεί άδεια να γίνει συναυλία έξω από το προαύλιο του Αγίου Παντελεήμωνα, καθώς επιθυμούν να φύγουν όλοι οι αλλοδαποί, γιατί έχουν τεράστια προβλήματα στην περιοχή. Οι δυνάμεις των ΜΑΤ που είναι πάρα πολλές στο χώρο, επενέβησαν, τώρα τα πράγματα έχουν ηρεμήσει. Όμως υπήρχε μια πληροφορία από το μεσημέρι ότι θα έρθουν ομάδες της Χρυσής Αυγής εδώ. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει δεν υπάρχουν στον χώρο ομάδες της Χρυσής Αυγής. Ας ελπίσουμε ότι τα πράγματα Ας ελπίσουμε ότι θα εκτονωθεί η ένταση. Ας ελπίσουμε ότι θα αποκατασταθεί η ηρεμία στην περιοχή. Ανδρέα Θεοδωρόπουλο, να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Αποκοιμήθηκε στο τιμόνι ένας μεθυσμένος οδηγός στην Τουρκία, σταματώντας το αυτοκίνητό του πάνω στο πεζοδρόμιο. Οι αστυνομικοί κατέβαλαν υπεράνθρωπες προσπάθειες για να τον ξυπνήσουν, αλλά εκείνος, όπως θα δείτε και στο σχετικό βίντεο, δεν καταλάβαινε τίποτα. Τους έχουμε συνηθίσει να κυνηγούν κακοποιούς, τρομοκράτες ή ληστές τραπεζών. Ωστόσο, ένας άνδρας από την Τουρκία αποφάσισε να διευρύνει τους ορίζοντες των ανδρών της τουρκικής αστυνομίας, δίνοντάς τους ένα νέο ρόλο, αυτόν που συνήθως αναλαμβάνει το ξυπνητήρι. Ο άνδρας, ο οποίος έχει παρκάρει επάνω σε ένα πεζοδρόμιο με έναν όχι και τόσο ορθόδοξο τρόπο, έχει αποκοιμηθεί στο τιμόνι.